Χριστός λέει κάτι το περίεργο, το ασυνήθιστο, το απόκοσμο. Άκου λέξη απόκοσμο. Και εσείς, αν με επιτρέπετε, τι του απαντήσατε? Είπα ψέματα φυσικά. Μπράβο. Ότι όλο αυτό το διάστημα συμπεριφερόταν απολύτως φυσιολογικά. Μπράβο. Εγώ θα αποφασίσω πότε πρέπει να φύγω και να παραιτηθώ. Άκουσέ με! Εγώ και εσείς! Εγώ και κανένας άλλος! Εγώ! Νόρμαν! Σε χρειάζομαι δίπλα μου. Μην με αφήνεις μόνο. Θα χρειαστώ βοήθεια. Μίλησέ το εσύ, δεν ακούει τίποτα και κανέναν. Είναι εντελώς ανίκανος, δεν το βλέπεις. Φαίνεστε εξουθενωμένος. Μωρέ, μπράβο, τάκτ. Και τι ενθάρρυνση. Ξέρεις τι προσπάθεια κάνω να ξεχάσω τον κίνδυνο. Να αντιμετωπίσω το κοινό μπροστά στο οποίο πρέπει να ξεδιπλώσω όλη μου την ψυχή. Να διακινδυνεύσω ολόκληρη τη ζωή μου. Και μέρα με τη μέρα να ξεγυμνώνω την πλάτη μου μπροστά στα αντιφάγα μάτια και στις ρηπές των κριτικών. Και αυτό να συνεχίζεται χρόνο με το χρόνο, με το χώρο και τον τρόμο να μεγαλώνει. Και όλα αυτά γιατί? Είναι προτιμότερο να ανεβαίνει στην κορφή. Ο ηθοποιός δεν πρέπει να μένει ποτέ στάση. Αχ, τι ωραία σε που τα λέτε, μπράβο σας. Αυτά όλα πρέπει να τα βάλετε οπωσδήποτε στο βιβλίο σας. Ξέρετε, κανένας νοιάζεται για όλα αυτά. Τα μισόλα θα τα βουλούνε. Τα λόγια σου λέω, τα ξέρεις καλά φαντάζομαι. Μάλιστα, μάλιστα. Μη με στήσει επάνω σκηνή να το ενώνει τις ατάκες σου. Προς Θεού. Σβέρτα, γρήγορα. Βεβαίως. Και να θυμάσαι να μην μπαίνεις μπροστά μου και με μασκάρεις. Όχι, άρχοντα μου. Οι προβολείς, οι τοποθετημένοι στις κουίντες είναι για να φωτίζουν αποκλειστικά εμένα. Ναι, γέροντά μου, ησύχασε, τα ξέρω όλα. Αν θες δικό σου φως, ψάξεις να το βρεις μόνος. Ναι, άρχοντα. Τον άκου στον δρόμο συνδικαλιστή, τον Μπολσεβίκο. Οι συνδικαλιστές και οι Μπολσεβίκοι θα είναι η καταστροφή του θεάτρου. Να θυμάσαι την ώρα και τη μέρα που το λέω. Τι να κάνουμε όμως, το χρειαζόμαστε. Θα έχει πλάκα τελικά να μην θέλει όντως να βοηθήσει. Τα είχαμε. Με μισή θανάσιμα, με μισή. Το νιώθω το αβυσσαλαίο μίσος του. Βέβαια και πονδριάζω που θα διάβαζα το έργο, έστω και ήταν ο Όσκαρ Βάιλντ ο ίδιος. Σε σμένο το έχω. Το διάβασα εγώ. Έχει ρόλο για μένα. Φυσικά. Τα θυμήθηκα. Μα ποιο φοβάμαι επιτέλους. Τον ίδιο μου τον εαυτό. Λάθος έργο. Δεν είναι άλλος εδώ δίπλα. Μιλάω για όνειρα που είναι αποτύχηματα ενός ράθιμου μυαλού. Άλλο λάθος έργο. Οι άνθρωποι πρέπει να είναι αυτό που φαίνονται. Ο Μάκβεθ δεν θα ξανακοιμηθεί ποτέ. Αυτό είναι ακόμα ένα λάθος έργο. Ελάτε, σερ, ανακατεύτηκα με το πλήθος, κρυφά άκουγα εντυπώσεις. Θρίαμβος! Δεν θυμάμαι τέτοιο διάλειμμα σ' όλη μου την καριέρα. Τους θυμήσατε απόψε με την αποκαλυπτική σας ερμηνεία, σερ, τον Μιχαήλ Άγγελο. Τον Βίλιαμ Μπλέικ. Και ένας θεός άλλος ξέρει ποιον. Έτσι είπαν, Μιχαήλ Άγγελο. Και ο Βίλιαμ Μπλέικ για να μην ξεχνάμε. Εγώ πάω στο καμαρίνι μου. Περνάει μια δύσκολη καμπή της ζωής της. Γλώστα! Συνόδευσας εδώ τους ηγεμόνες της Γαλλίας και της Βουργουνδίας. Πιστεύω ότι είσαι πιο αληθινή και πιστή μου φίλη. Πρέπει να επιστρέψω στη γωνιά μου. Προηγουμένως είπες ότι γνωριζόμαστε 20 χρόνια. 20, Ακριβώς. Είσαι ευχαριστημένη όλο αυτόν τον καιρό κοντά μου, δηλαδή άξιζε τον κόπο. Όχι, δεν είμαι ευχαριστημένη. Ναι, άξιζε τον κόπο. Εγώ πιστεύω στη ζωντάνια του θεάτρου. Ύστερα δεν έχουν κατασκευάσει τόσο μεγάλη κάμερα ώστε να χωράει όλο μου το μεγαλείο. Όλοι μας ζούμε εδώ σε αυτή τη γη, με χάιχο, μολιέρα και βροχή, και να το τέλος δεν αργεί, τότε ας βρεθεί πιο πολύ.